Καλησπέρα κυρίες και κύριοι, και πάλι η πρώτη έκδοση κοντά σας εδώ και συζήτηση με τον κύριο Μπακρισιώρη, τον Σαράντο. Θα συνεχίσει ο κύριος Μπακρισιώρης, για όσους άνοιξαν τώρα το δέκτη τους και προφανώς μπορεί να μην και γνωρίζουν, αντιπρόεδρος στην Ένωση Διευθυντών Ξενοδοχείων στη Ρόδο και βέβαια υποψήφιος στις περασμένες εκλογές με τη Δημοκρατική Αριστερά από τα Δωδεκάνησα. Το θέμα βέβαια που συζητήσαμε, κύριε Μπακρισιώρη και αγαπητοί τηλεθεατές, μέχρι τώρα έχει να κάνει βέβαια με τον παράγοντα άνθρωπο που είναι εργαζόμενος. Βέβαια παραμένουμε εκεί, είναι πολιτικό το θέμα πλέον, γιατί και επί της πολιτικής συζητήσαμε τις ουσίες με την εισήγησή σας μέσω βέβαια κάποιου βουλευτή, διότι δεν έχει πάει πάνω στα Δωδεκάνησα η Δημάρχου, δεν εκπροσωπείται μέσω της Λάρισσας δηλαδή. Για να ξέρετε, είμαι υπεύθυνος του τομέα τουρισμού στην περιοχή, αλλά είμαι και στην Κεντρική Επιτροπή Τουρισμού πλέον του κόμματος και ευελπιστώ ότι άμεσα θα κάνουμε πάρα πολλές παρεμβάσεις, γιατί εκτός του γεγονότος ότι είμαστε πεπισμένοι, εγώ προσωπικά είμαι, αλλά αυτή τη στιγμή και η ΔΗΜΑ και ο πρόεδρος της Κουβέρνησης είναι πεπισμένος ότι ο τουρισμός δεν είναι κατ' επίφαση μια βαριά βιομηχανία και ότι πρέπει να γίνουν σχεδιασμοί σε άλλη βάση και με άλλο μοντέλο. Ουδής δεν το αναγνωρίζει και όλοι το λένε, όλοι οι πολιτικοί, η βαριά βιομηχανία και ο πυλώνας του τουρισμού και είστε εσείς και το ένα και το άλλο και όμως, μόνο μας το λένε, αλλά επί της ουσίας δεν γίνεται ακριβώς, κάτι. Αυτό λέω είναι κατ' επίφαση, δηλαδή το λέμε, αλλά από εκεί και πέρα όταν έρχεται η ώρα να το αντιμετωπίσουμε με σοβαρότητα, γυρίζουμε την πλάτη. Ακριβώς. Και λένε εσείς λεφτά έχετε, θα βολευτείτε και θα δούμε τι θα κάνουμε. Τώρα, παρόλο το ότι η Δημοκρατική Αριστερά στο Μνημόνιο 3, να το πούμε έτσι απλά, αυτό που ψηφίστηκε για τον δανεισμό αυτόν τον περιβόητο που θα φτάσουμε τα 44 δις όπως φαίνεται αντί για 31,5, παρόλο το ότι δήλωσε παρόν, που σημαίνει δεν το ψηφίζω, παρόλο το ότι ακόμη και αυτά τα μέτρα που ζητήσατε για την ανεργία που βολευτήκαμε φέτος και άλλα αρκετά βέβαια, είστε υπέρ της εργατικής τάξης, φαίνεται δημοσκοπικά η Δημοκρατική Αριστερά να χάνει έδαφος, κύριε Μπακρισιώρη. Εσείς πού το εντοπίζετε σαν γεγονός? Θα σας πω κάτι. Υπάρχουν δύο δεδομένα στις δημοσκοπήσεις. Αποτυπώνει μια στη μία κατάσταση, αλλά από τη μια πλευρά δείχνει, και είναι και οξύμορο, από τη μια πλευρά δείχνει να έχει την υψηλότερη δημοτικότητα και ο πρόεδρος της Κουβέρνησης, αλλά και το κόμμα σαν Δημοκρατική Αριστερά να είναι στην πρώτη θέση με 46%. Από την άλλη μεριά δεν είναι πρόθεση ψήφου. Η πρόθεση ψήφου, επειδή τις τελευταίες δημοσκοπήσεις δεν πολύ δίνουν πρόθεση ψήφου, διότι είναι πάρα πολύ ρευστή η κατάσταση και λόγω των κινήσεων κτλ. Ο κόσμος αυτή τη στιγμή πιστεύει ότι θέλει να έχει μία ελπίδα. Η ελπίδα είναι εύκολη όταν κάποιος του λέει ότι εγώ θα αλλάξω τα δεδομένα, δεν θα έχεις λιτότητα, θα έχεις δουλειά, θα έχεις εισόδημα. Το θέμα είναι, αυτό δεν προσδιορίζεται από πουθενά με συγκεκριμένο πλαίσιο από πού θα βρεθεί αυτή η αντιμετώπιση της εξάλλου μέχρι τώρα δεν έχει ξεκαθαριστεί, γιατί μιλάμε για ανάκαμψη, για ανάπτυξη, αλλά δεν έχει ξεκαθαριστεί. Εμείς θεωρούμε ότι και η δόση η οποία θα έρθει, αλλά και η σταθεροποίηση και η αξιοπιστία της χώρας που πρέπει πλέον να σταθεροποιηθεί στον ευρωπαϊκό χώρο, διότι κανένας επενδυτής δεν θα έρθει να επενδύσει στην Ελλάδα όταν υπάρχει η αμφιβολία ότι η Ελλάδα θα μείνει στο ευρωπαϊκό γίγνεσθε. Και επειδή θεωρούμε ότι η συνέχιση της σταθερότητας σημαίνει ότι πρέπει να στηρίξουμε την κυβέρνηση και το 2013 που στον ευρωπαϊκό χώρο ευελπιστούμε ότι θα υπάρξει μια μεταβολή των δεδομένων, διότι το χρέος δεν είναι μόνο ελληνικό πλέον, είναι ευρωπαϊκό, είναι στην Αμερική, είναι παντού. Και αν δεν ληφθεί μια συνολική αντιμετώπιση, η οποία όμως να ξεκινάει κάτω από διεργασίες οι οποίες να εξασφαλίζουν ότι και το ελληνικό χρέος θα είναι βιώσιμο, διότι αυτή τη στιγμή ο συντελεστής 180% το χρέος ή 179% εξαρτάται όχι μόνο από στο κλάσμα έχουμε αριθμητική και παρανομαστή. Ακριβώς. Όταν λοιπόν το ΑΕΠ της Ελλάδος συνεχώς συρρυκνώνεται λόγω της ύφεσης, είναι ο συντελεστής, και μεγαλώνει, όσο και να μειώνεται ο αριθμητής, όταν ο παρανομαστή του συνεχώς η σταθεροσία αυξάνεται, είναι ακόμη χειρότερο. Είναι αδύνατον να πάει σε νούμερα της τάξης του 120-100. Ξέρετε τι αναρωτιέται ο τηλεθεατής που μας παρακολουθεί? Ότι εντάξει, όπως το λέτε, θα πάρουμε τα 44 δις, διότι είναι με τους όρους του μνημονίου όμως που ψηφίσαμε προχθές. Η Δημοκρατική Αριστερά όμως δεν το ψήφισε. Δημοκρατική Από Αριστερά. την άλλη μεριά βέβαια έρχεται και ο Σαμαράς και θα συζητήσει
όχι να λογοδοτήσει ο πρόεδρος, προς Θεού να συζητήσουν και να πούνε ή στηρίζεις, γιατί είπατε εσείς στηρίζουμε την κυβέρνηση, ναι. Είναι στήριξη όμως όταν δεν ψηφίζεις κάποιοι. Θα σας πω ή είσαι σίγουρος ότι εκ του ασφαλούς αφού το ψηφίσουν οι άλλοι θα περάσει και εγώ? Καταρχήν, η Δημοκρατική Αριστερά είχε ξεκαθαρίσει ότι υπήρχε το δημοσιονομικό πλαίσιο και υπήρχε και το εργασιακό πλαίσιο, το οποίο μπήκε εμβόλυμα τους τελευταίους 2 μήνες με ένα email που ήρθε στον κύριο Βρούτση, ο οποίος το έβαλε στην άκρη και λέει δεν το συζητάμε, δεν είναι άξιο λόγο κτλ. Όταν λοιπόν η Δημοκρατική Αριστερά έχει μια ευαισθητοποίηση σε ένα θέμα που είναι πολύ σημαντικό, όταν έχουν αποσταθεροποιηθεί τα περισσότερα εργασιακά δικαιώματα και θεσμικά κυρίως, και είχε τη δυνατότητα να έρθει σε 2 άρθρα και όχι σε ένα συνολικά. Αυτό δεν εξυπηρετούσε καμιά κατάσταση, ίσως εξυπηρετούσε το ΠΑΣΟΚ να μην χάσει ακόμα περισσότερους βουλευτές που έχασε. Λοιπόν, ήταν λοιπόν σαφής η κατάθεση της άποψης ότι στηρίζουμε την ευρωπαϊκή πορεία και το γεγονός ότι συμμετείχε στην κυβέρνηση και ξεπερνώντας αγκυλώσεις του παρελθόντος αριστερών κομμάτων που δεν θέλουν να είναι στο περιθώριο και να κάθονται και να κάνουν κριτική, τα έκανε υπέρβαση. Και όταν μπαίνει σε μια τρικομματική κυβέρνηση και να αποθέτεις όλες σου τις δυνάμεις και λες ότι θα βοηθήσω στη σωτηρία της πατρίδος, έχεις όμως την απέτηση και από τους συνδετημόνες να έχουν μια πιο ανοιχτή κουλτούρα συνεργασίας, πέρα από αγκυλώσεις κομμάτων της εξουσίας στο παρελθόν, τα οποία εγώ αποφασίζω, εγώ κάνω, και είναι φυσικό να υπάρχουν κάποιες δυσκολίες σε θέματα συνεργασίας και γι' αυτό αυτή τη στιγμή πρέπει να επαναπροσδιοριστούν κάποια θέματα συνεργασίας και συνεννόησης, γιατί δεν μπορεί να έρχεται στη Βουλή ένα νομοσχέδιο αφού προηγουμένως δεν έχει ληφθεί έστω η παραμικρή κοινή συνημμένη. Ακριβώς. Τώρα βέβαια είναι και άλλα θέματα που πέρασαν, γιατί το θέμα της καλής συνεργασίας και των 3 πρόεδρων πολλές φορές έχει συζητηθεί και πολλές φορές έχουν κάνει και πολύ ωραίες συζητήσεις. Είναι καθοριστική η παρουσία της Δημάς στην κυβέρνηση, κρατάει πολλές ισορροπίες και είναι πάρα πολύ καθοριστική η ύπαρξη της Δημοκρατικής Αριστεράς στο κυβερνητικό συνασπισμό. Δεν διαφωνεί κανείς με την έννοια αυτή, γιατί είπαμε ότι είναι συγκυβέρνηση. Από την άλλη μεριά όμως. Γι' αυτό ψήφισε και τον προϋπολογισμό. Έτσι, ναι, βλέπουμε ότι δεν ψήφισε τον μνημόνιο, ψήφισε όμως τον προϋπολογισμό. Διότι ήταν και τα εργασιακά μέσα. Ακριβώς, είναι κάποια ερωτήματα. Ναι, εκεί που έπρεπε τώρα, εάν ερχόνται σε ξεχωριστό άρθρο τα εργασιακά. Ο κ. Σαμάρας, αν θέλει, ο Υπουργός, εννοείται ότι με τη συγκατάβαση και μάλλον και την προτροπή του κ. τα βάλανε σε ένα άρθρο. Γιατί αν τα βάζανε ξεχωριστά, πιστεύω ότι θα υπήρχαν διαρροές από παντού. Πολλοί δεν θα ψήφισαν. Δηλαδή θέλουν να πούνε και εγώ δεν είμαι κατά των εργαζομένων. Να σας πω κάτι. Στην κοινοβουλευτικό χώρο υπάρχει και ενδοκομματική αμφισβήτηση όταν είναι το συμφέρον της πατρίδος μπροστά ή το συμφέρον. Εντάξει, μην ξεχνάμε ότι η πατρίδα δεν είναι κάτι το άχρωμο και είναι απλά ένας γεωγραφικός χάρτης. Είναι μια χώρα που κατοικείται από κατοίκους. Και αν λοιπόν αυτούς τους κατοίκους δεν τους έχω μεθαύριο ως εργαζόμενους ή σαν οτιδήποτε, ή πλέον σε ένα υπαρξιακό καθεστώς που να είναι. Είπαν πολλοί ότι τα εργασιακά ήταν ένα απλό κομμάτι. Δεν είναι, διότι είναι και ακόμα είμαστε κάθετοι. Διότι υπάρχουν. Να πω κάτι, να πούμε αυτό το γεγονός που βιώνουμε στους υπαλλήλους του δημοσίου. Οι 3.000 υπάλληλοι που πρέπει να φύγουν. Ήταν να φύγουν 15. Η Τρόικα επέμενε για 15. Ακριβώς, για 15. Και λέμε τώρα αυτό όμως δεν είχε ανακοινωθεί. Έσκασε προχτές. Δηλαδή ήταν κάτι. Ψηφίστηκαν. Πλέον έρχεται τη Δευτέρα λοιπόν και την Τρίτη πρωί ανακοινώνεται πρέπει να φύγουν 3.000 εργαζόμενοι. Δηλαδή δεν ξέρουμε μεθαύριο τι θα ξημερώσει τέλος του μηνός. Διότι κάθε μήνα θα λογοδοτούμε παίρνω στην Τρόικα. Πάει εκείνο το ανατρίμηνο, ένα εξάμηνο. Σίγουρα ότι είναι πολύ βαρύς οι όροι οι οποίοι υπάρχουν μέσα. Υπάρχουν μέτρα τα οποία είναι προς την σωστή κατεύθυνση όσον αφορά τη δημοσιονομική προσέγγιση. Υπάρχουν όμως μειώσεις, υπάρχουν επίπονες επιβολές φόρων κτλ. Όμως η Δημοκρατική Αριστερά, για να είμαστε και ξεκάθαροι, δεν φέρει ευθύνη για ό,τι έχει γίνει τα τελευταία 30 χρόνια με την κατάσταση η οποία έχει. Κανείς δεν διαφωνεί σε αυτό, γιατί δεν υπήρχε καν σαν παράταξη. Εμείς μπήκαμε, συμμετάσχουμε ενεργά και με ενέργειες οι οποίες είναι να μειώσουν όσο γίνεται τα σημεία τα οποία είναι πολύ βαριά για τον κόσμο και το γεγονός ότι καταφέραμε να μπει μέσα στο νομοσχέδιο και η ρήτρα αντικατάσταση των δυνάμων εφόσον η φοροδιαφυγή, εφόσον η πάταξη
της παραοικονομίας προχωρήσει, εφόσον οι μηχανισμοί από κάτω προς τα πάνω, γιατί δεν φτάνει μόνο κάποιος υπουργός ή κάποιος γενικός γραμματέας να λέει ότι χτυπήστε την φοροδιαφυγή, όταν ο κάθε άνθρωπος από κάτω δεν συνειδητοποιήσει ότι το ελάχιστο αυτό το οποίο μπορεί να το συνεισφέρει από το ειστέρημά του πλέον, αλλά υπάρχουν και άνθρωποι οι οποίοι έχουν εκατομμυρίων διαχειριστεί και δεν συνεισφέρουν και δεν συνεισέφεραν ακριβώς εδώ. Λοιπόν, πρέπει εμείς να ζούμε αυτό αυτά. το τραγελαφικό στη χώρα μας, όπου να βλέπουμε να πονάει η χώρα πραγματικά και ο πολίτης και να ακούς για κάποιες λίστες οι οποίες δεν δημοσιοποιούνται. Λίστες αστικά για που τα χάσα, δεν τα έδωσα, δεν ξέρω που τα έχω. Εάν στον ιδιωτικό τομέα αυτό με το στικάκι είχε γίνει σε μια μικρή επιχείρηση. Ναι. Και ερχόταν και σου λέγω, έχω αυτό το στικάκι και έχει μέσα 10 ανθρώπους που σε κλέβουν. Ναι, ή 10 ανθρώπους χρωστάνε να το πάει. Οφειλέτε σε επιχείρηση. Το πήγα στην άκρη και θα έλεγα, λοιπόν, δεν θα έχεις μείνει ούτε δευτερόλεπτο. Ακριβώς. Δηλαδή, είναι για μικρά παιδιά. Ερχόμαστε λοιπόν σε μια δύσκολη και κρίσιμη κατάσταση στις χώρες που είναι γνωστή ανά τον κόσμο και είμαστε παράδειγμα προς αποφυγή. Παντού το λένε, να μην γίνουμε σαν την Ελλάδα. Έτσι το καταντήσαμε. Δεν φταίμε εμείς βέβαια, οι πολίτες. Κάποιοι άλλοι. Φτάσαμε να λέμε να γίνουμε σαν την Αργεντινή. Ναι, λοιπόν. Η ουσία είναι ότι βλέπω να γίνονται κάποια πράγματα τα οποία δεν ξέρω κατά πόσον θα αντέξει και δεν είναι το θέμα. Δεν εξετάζω τώρα αν φταίει ή όχι η Δημοκρατική Αριστερά, γιατί εξάλλου η Δημοκρατική Αριστερά είναι ένα καινούριο κόμμα το οποίο δεν έχει ανάμειξη σε ό,τι μπορεί να γίνει μέχρι τώρα. Συμφωνούμε μέχρι εδώ. Αλλά λέω τώρα εγώ, παράδειγμα, λέω οι 60 εργαζόμενοι στο Δήμο της Όδου, μπορεί να είναι και 65 λένε περίπου, κανείς δεν ξέρει ποια είναι η λίστα. Και λέω τώρα, αν αυτός αύριο δεν εργάζεται, είναι υπαλλήλοι οι οποίοι εργάζονται άλλος 15 χρόνια, άλλος 17, άλλος 10, δεν μπήκε χθες. Σίγουρα. Και εγώ θα πω, κάποιοι λένε δεν μπήκε με το ΑΣΕ, μπήκε με από το παράθυρο. Σήμερα συζητήσαμε νομικούς που γνωρίζουν το θέμα, Παυλόπουλος κλπ. Που έχουν ασχοληθεί, όπως ο Μιχάλης ο Κόκκινος, ο Γιάννης ο Ιωαννίδης, γνωρίζουν το αντικείμενο. Και λένε ότι αυτά έχουν τροποποιηθεί στη σειρά. Οι άνθρωποι νομοποιήθηκαν. Διότι τότε δεν υπήρχε το ΑΣΕΠ, μπήκε μετά κλπ. Τους νομοποίησε. Και λέμε τώρα δεν είναι όμως λόγω του ΑΣΕΠ να φύγουν. Και λέμε βαραίνει το κράτος, βαραίνει. Μπορεί ο Δήμος να δουλεύει με λιγότερο. Μπορεί. Ένα κομμάτι αυτό. Και λέω αυτός που είναι 15 χρόνια υπάλληλος μπορούσε με τη μισθοδοσία του και όλα αυτά, πήγε στην τράπεζα, πήρε στεγαστικό και δεν είναι. Αυτό φαινομενικό που λέω είναι μια πραγματικότητα. Αν ψάξουμε τους μισούς, κάπως έτσι έχουν λειτουργήσει. Αύριο μεθαύριο τι θα κάνουν αυτοί. Θα χάσουν το σπίτι τους. Είναι ένα τεράστιο θέμα. Κοινωνικό θέμα. Κοινωνικό θέμα και πολύ σοβαρό θέμα. Οι λύσεις δεν είναι εύκολες πλέον. Δεν είναι σίγουρα. Επώδυνες και οδυνηρές. Το θέμα είναι ότι η Δημοκρατική Αριστερά από την αρχή ήταν αντίθετη σε απολύσεις κτλ. Βρέθηκε η φόρμουλα αυτή με την εφεδρεία, μερική εφεδρεία, η οποία να είναι ένα μεταβατικό στάδιο έτσι ώστε να γίνει μετακίνηση. Αυτό πάντως λίγο βόλεψε να πω γιατί είχε 3 χρόνια να πας στη σύνταξη και έφευγες νωρίτερα και παίρνεις και το μισθό σε ένα μεγάλο ποσοστό. Εν πάση περιπτώσει, λες άντε, κάτι είναι και αυτό. Αλλά το να φύγεις παντελώς. Βέβαια, εδώ το θέμα τι είναι, δεν λειτουργήσε η θελοντική μετάταξη, που είναι τώρα το λάθος. Πού έχουν ευθύνη και οι υπάλληλοι. Αναγκαστικά θα υπάρξουν γιατί όταν τους ειδοποιήσαν, κοιτάξτε, πάτε κάπου που σας έχουν ανάγκη. Ο ένας είναι η απόσταση, έτσι κάνει, δείχνει. Τώρα που τα λέμε, οι αποστάσεις για μας είναι μηδαμίνες, δεν είναι. Καλά, αν είναι στο νησί της Ρόδου. Εντάξει, δεν το προτίμησαν. Τώρα όμως προσπαθεί και ο Δήμος, από ό,τι βλέπω εκεί, θα προσανατολιστούν κάπως να το πάνε έτσι το πράγμα για να μην φύγουν. Δηλαδή να δουν. Να γίνουν μετατάξεις από υπηρεσία σε υπηρεσία. Υπάρχουν. Έχει υπηρεσία που απασχολείται ένα άτομο, 2 και έχει ανάγκη για 5. Νομίζω ότι προβλέπεται κάτι τέτοιο, αν δεν κάνω λάθος. Δεν έχω μελετήσει για να με. Είναι αλήθεια ότι εξαπίνεις συνελήφθησαν άπαντες και βέβαια είδατε ότι η πρώτη αντίδραση, ολόκληρος Δήμος Θεσσαλονίκης με τόσους νομικούς συμβούλους κλπ. Λέει ότι θα βγάλω απόφαση του Δημοτικού Συμβουλίου, συνεδρίασαν εκτάκτως, ομόφωνη απόφαση, δεν παραδίδουμε τη λίστα. Δεν θέλουμε να φύγει κανένας. Βγαίνει ο Υπουργός και λέει: όποιος δεν παραδώσει τη λίστα, διότι η οικονομική υπηρεσία, η υπηρεσία προσωπικού πρέπει να την καταθέσει, όποιος υπάλληλος προϊστάμενος διευθυντικός τέλος δεν το καταθέσει, έχει κυρώσεις νομικές. Οικονομικές και 1002. Είναι το μόνο εύκολο να την πάρει τη λίστα. Γιατί το Υπουργείο δεν έχει στοιχεία, δεν έχει τι γίνεται στους Δήμους εδώ, που θα έπρεπε να έχει εδώ που τα λέμε και να δει ποιοι είναι έτσι χρόνια αυτό το σύστημα της μη μηχανοργάνωσης των υπηρεσιών, είτε του ΙΚΑ είτε των Δήμων. Βόλευε κάποιους εδώ. Βόλευε καταστάσεις. Ο καθένας έκανε ό,τι ήθελε. Είχαμε φτάσει στους Δήμους κάποια εποχή επί του προηγούμενου συστήματος να υπάρχει το άνευ παραστατικών που μπορούσε να κόψει αρκετές τέτοιες αποδείξεις. Αν είναι δυνατόν, δηλαδή τώρα, εγώ σκέφτομαι το εξής, κύριε Μπαγκρισιώρη, γιατί είστε άνθρωπος που εργάζεστε στον ιδιωτικό τομέα και σε χώρους που είναι πολλά άτομα οι εργαζόμενοι. Έτσι είναι. Στο ξενοδοχείο δεν είναι 5 και 10 οι εργαζόμενοι, είναι 100, 150, είναι πολλά. Αν είναι δυνατόν τώρα να μην ξέρει η επιχείρηση πώς δουλεύουν στην επιχείρησή της.
Είναι δυνατόν, δηλαδή και με το πιο απλό σύστημα το χειρογραφικό, τότε το χειρόγραφο που ήταν μη μηχανογραφικό, τους γνώριζε, είχε πλήρη έλεγχο. Απλώς τι γίνεται, επειδή τα αντιμετωπίζουν λίγο επιπόλαια ή εσκεμμένα επιπόλαια. Λοιπόν, είναι αδιανόητο να μην ξέρει κάποιος σε μια ιδιωτική επιχείρηση την παραγωγικότητα και την παραγωγικότητα που έχει κάποιος υπάλληλος, αν δεν τον αξιολογεί, αν δεν τον βάζει σε μια διαδικασία που να επιβραβεύει αυτόν ο οποίος είναι αξιόλογος και να μη επικροτεί αυτόν ο οποίος δεν παράγει ή δεν είναι κοντά στην επιχείρηση, βλέπουμε ότι αυτή τη στιγμή πάει να περάσει, ας πούμε, ακούγεται η αξιολόγηση. Οι συνδικαλιστικές οργανώσεις έχουν ξεσηκωθεί ότι γιατί αξιολόγηση και ποιος θα την κάνει την αξιολόγηση και γιατί να την κάνει την αξιολόγηση. Το ποιος θα την κάνει, το γιατί να την κάνει, μάλλον πρέπει να την κάνει. Εγώ πιστεύω, γιατί δεν είναι συναμετρική. Χρόνια θα μπορούσαν, εδώ και 10-15 χρόνια, θα μπορούσαν ήδη να είχαν κάνει προτάσεις, μοντέλα αξιολόγησης, τα οποία ήδη να τα αποδέχονται κτλ. Γιατί το να αμφισβητήσει είναι εύκολο. Όταν σε όλο τον ευρωπαϊκό χώρο υπάρχει αξιολόγηση και αξιολογούνται οι υπάλληλοι. Εγώ πιστεύω ότι ο σωστός εργαζόμενος και ο καλός ζητά την αξιολόγηση από μόνος. Διότι αυτός ο οποίος είναι συνεπής νιώθει μειονεκτικά απέναντι στους άλλους οι οποίοι τον δεν πρέπει να αξιολογηθεί. Βλέπουν με κακό μάτι. Λογικό είναι. Γιατί αν μπορείς να πεις μπράβο σε έναν υπάλληλο μέσα στην υπηρεσία για να μην ξεσκωθούν οι άλλοι, ας πούμε ότι γίνεται. Δεν διαφωνεί κανένας ότι σίγουρα το δημόσιο πάσχει από αυτή την ιστορία και το πληρώνουμε. Από την άλλη μεριά, βέβαια, όταν βλέπει και αυτό το σκάνδαλο των δισεκατομμυρίων, γιατί δεν μιλάμε για εκατομμύρια, κύριε Μπακρυσιώρη, είναι καλά. Σε μένα βρήκε να εφαρμόσει τον νόμο. Και εγώ είμαι που επιφορτίζω. Και εγώ είμαι τη ίδια άποψη. Γιατί τώρα εμφανίστηκαν και τα ελικόπτερα. Ακούσαμε άλλο τώρα χθες. Τώρα με βγήκε ο Παπαντονίου. Μα αν αναλογιστούμε το τι πάρτι έχει γίνει αυτά τα χρόνια. Μιλάμε για πολλά λεφτά. Μιλάμε για δισεκατομμύρια. Προφανώς να μην όταν έρχεσαι και συζητάς αν θα κόψω. Το χρέος είναι αυτό επί της ουσίας. Εγώ ήμουν εκτός πραγματικότητας όταν άκουγα ότι υπάρχουν τα μαϊμού επιδόματα για τους τυφλούς και τα αυτά, μου φαινόταν αδιανόητο. Νόμιζα ότι λέω, θα είναι ένας, 5, 10. Όταν ακούς 500, 600, 700, δηλαδή συστήματα τα οποία είχαν εφαρμόσει ένα λησβερίσι για να βγάζουν λεφτά εκτός νόμιμης διαδικασίας, από το πιο χαμηλό επίπεδο μέχρι το υψηλότερο. Τώρα αυτά πληρώνουμε δυστυχώς. Συντάξεις, και λέμε, όχι μαϊμού συντάξεις, συντάξεις που έπαιρναν συγγενείς αποθανόντων. Και λέω, εντάξει, την έπαιρνε συγγενής. Μήπως δεν είχε κάποιο μπάρμπα μέσα εκεί που την έδινε και που είχε κάνει τα χαρτιά. Και πασχίζει ο άλλος να πάρει τη σύνταξή του και δεν μπορεί να την πάρει αυτός που τη δικαιούται. Και σκάει και λες, μα είναι δυνατόν να την παίρνει ένας που έχει πεθάνει, την παίρνει ο συγγενής και δεν μπορεί να πάρω εγώ αυτή που δικαιούμαι. Γι' αυτό λέμε, αυτές οι νοσηρές καταστάσεις οφείλονται σε ένα κράτος το οποίο στήθηκε σε παθογένειες, σε ανθρώπους οι οποίοι πρωταρχικό στόχο είχαν την προσωπική τους ανάληξη και ανάδειξη, την τσέπη τους, και δεν τους ενδιέφερε τι γίνεται δίπλα τους. Γι' αυτό φτάσαμε, γιατί η κρίση οικονομική δεν ήταν μόνο κρίση, είναι κρίση του πλαστικού χρήματος, όπως λέω, διότι και αυτά τα λεφτά που είναι να έρθουν, δεν θα έρθουν τα καράβια, δεν θα έρθει το καρότσι με τα λεφτά. Θα γίνει ένα transaction από τη μια τράπεζα στην άλλη και θα γίνουν οι μετακινήσεις των χρημάτων. Είναι στον υπολογιστή, απλά γράφονται τα νούμερα και τα μηδενικά, όμως, δεν έχει τίποτα. Οι άνθρωποι αυτοί μάθανε να λειτουργούν με ένα άλλο σκεπτικό, το οποίο πρέπει πλέον να αλλάξει. Δεν μπορούμε να συνεχίσουμε σε αυτή τη. Είναι αναμφίβολο ότι δεν μπορούμε να συνεχίσουμε αυτό. Τώρα, πώς να δώσεις απάντηση σε αυτούς οι οποίοι, εν πάση περιπτώσει, 15 και 20 χρόνια δουλεύουν σε ένα χώρο στο δημόσιο, είτε ένας Δήμος, είτε Δήμο, και θα μου πει το Δήμος μπορεί να λειτουργήσει και με λιγότερο. Κανείς δεν διαφωνεί. Πώς όμως, ας πούμε, ένας ο οποίος είναι νέος, γιατί 15-20 χρόνια υπάλληλος, που σημαίνει μπήκε στα 22, στα 25, είναι σήμερα 40, είναι 38, είναι 42, δεν είναι άνθρωπος που να πάει στη σύνταξη. Δεν είναι άνθρωπος που είναι απόστρατος της ζωής. Δεν είναι 60, δεν είναι 55. Είναι πολύ σοβαρό το θέμα. Είναι σοβαρό. Και είναι ένα θέμα το οποίο πρέπει συνολικά η κυβέρνηση, ανεξάρτητα από αν τι έχει ψηφιστεί, διότι δεν είναι και εντελώς ξεκάθαρο ότι θα πρέπει αυτοί οι άνθρωποι να φύγουν. Υπάρχει το περιθώριο της μετακίνησης για υπηρεσιακούς λόγους κτλ. Και πρέπει να εξυπηρεθούν στο μέγιστο αυτές οι δυνατότητες. Χωρίς αγκυλώσεις, χωρίς προσφωτολογικές και βλέπουμε στο μέλλον τι γίνεται, γιατί
Μέχρι ένα σημείο δεν λέω ότι το δημόσιο φορτώθηκε κόσμο. Αλλά αυτή τη στιγμή, αν πήγαινε καλά ο ιδιωτικό τομέα, θα πει δεν πειράζει. Α πήγε από το δημόσιο, θα πει δουλειά στον ιδιωτικό. Δεν σφαδάζει. Ο ιδιωτικό τομέα έχει τελειώσει. Έχει τελειώσει. Ποιο τομέα? Δεν μπορεί να πάρουμε τον τομέα τη οικοδομή. 90%-95% τελειωμένο. Ο μόνος τομέας αυτή τη στιγμή, αυτό λέω, το μόνος τομέας που έχει μια προοπτική βελτιωτικής κατάστασης είναι η βιομηχανία της ξενοδοχειακής, ο τουρισμός. Ναι. Και μάλιστα σε συνέργεια τώρα και συνεργασία και με τον πρωτογενή τομέα που βλέπουμε ότι να υπάρχει μια αυξητική τάση και με νέες μεθόδους καλλιέργειας, με νέα προϊόντα τα οποία να αξιοποιούνται και να είναι πιστοποιημένα. Επειδή θέλω να πάμε λίγο σε αυτό, επειδή είπατε για καλλιέργειες και αυτά και το είχαμε συζητήσει και την άλλη φορά, το συζητήσαμε και τον διευθυντή, γιατί εσείς οι διευθυντές το φέρετε το θέμα στην επιφάνεια. Το έχουμε 3 χρόνια τώρα, ναι, εδώ και 3 τη σύνδεση χρόνια. του πρωτογενή τομέα. Εσείς τώρα πόσο στις δικές σας επιχειρήσεις που ασχολείστε εκεί πέρα, βλέπετε ότι προϊόντα του πρωτογενή τομέα από την τοπική αγορά έρχονται περισσότερα, προσφορτίζονται δηλαδή για την τροφοδοσία, με περισσότερες συγκριτικά με άλλες χρονιές? Συγκριτικά ναι, όμως λέμε, τα ποσοστά δεν είναι τόσο σημαντικά όσο θα έπρεπε να είναι, διότι πού οφείλεται στο γεγονός ότι οι τιμές οι ανταγωνιστικές είναι πολύ ψηλότερες από ό,τι είναι στην κοινή αγορά και εκεί είναι καθοριστικό να γίνουν πολιτικές συνεργασίες οι οποίες 20 χωράφια συγκεντρωτικά να παράγουν ένα προϊόν το οποίο η ποσότητά του να έχει συμφωνηθεί ότι θα απορροφηθεί σε μια τιμή συγκρίσιμα ανάλογη με την αυτή συμφέρουσα. Μόνο έτσι μπορεί να περπατήσει, διότι για να πάμε σε ποιοτικά προϊόντα πάνω τα οποία είναι ακριβά. Επομένως, επειδή το είχατε πει και παλιότερα, γενικά σαν η Ένωση Διευθυντών των Ξενοδοχείων που δείξατε την καλή θέληση και πείσμα, μπορώ να πω παράλληλα, να μπουν τα προϊόντα. Έδειξαν αυτή τη θέληση και οι παραγωγοί να βρεθούν οι 20 που να πούμε, ναι ρε παιδιά, εμείς θα βάλουμε μόνο αυτό το προεκπαιδευτικό, γιατί τόσο μας ζητάνε και μπορούμε. Ξέρετε, βρέθηκαν να μονιάσουν, να το πούμε έτσι. Υπάρχουν τέτοιες συνεργασίες, όχι όμως στο βαθμό που θα μπορούσαν να προχωρήσουν. Λείπουν οι βιοτεχνίες πιστοποίησης παραγωγής προϊόντων που είναι και αυτό δεδομένο και απαραίτητο. Χρειάζεται σε μια περιοχή όπως είναι η Ρόδος, όπως είναι η Κος, να δημιουργηθούν, όπως δημιουργούνται επιδοτούμενες μονάδες ξενοδοχειακές, να δημιουργηθούν και 5-10 μονάδες βιοτεχνικές για την πιστοποίηση των προϊόντων, τα οποία να μπορούν και στους τουρίστες οι οποίοι έρχονται να παίρνουν μαζί τους, αλλά και εξαγωγικά. Και είναι ένας τομέας. Το μπορεί εύκολα να εξαχθεί, το άλλο δεν μπορεί. Λοιπόν, είναι αυτή τη στιγμή ένας τομέας, οι εξαγωγές, οι οποίες παρουσιάζουν μια αυξητική τάση. Και είναι παρήγορο αυτό, διότι ειδικά από τον πρωτογενή τομέα, από πολλές περιοχές της Ελλάδος υπάρχουν εξαγώγημα προϊόντα τα οποία συνεχώς αυξάνονται. Και είναι και ποιοτικά εξαιρετικά, αλλά και έχουν και καινοτομία. Δηλαδή υπάρχουν μονάδες παραγωγής οι οποίες λειτουργούν με καινοτόμες δομές λειτουργίας. Λοιπόν, εκεί σε αυτούς τους τομείς υπάρχουν και άνθρωποι επιστήμονες οι οποίοι μπορούν να αξιοποιηθούν προς αυτή την κατεύθυνση και να βελτιώσουμε τον πρωτογενή τομέα σε βάσεις οι οποίες να μπορούν να συνυπάρξουν ανταγωνιστικά πλέον και σε συνέργεια με τον τριτογενή τομέα που είναι ο τουρισμός. Διότι η Ρόδος δεν μπορεί να παράγει όλα τα προϊόντα τα οποία χρειάζεται, όμως μπορεί να αυξήσει σε πολύ μεγάλο βαθμό τα προϊόντα τα οποία είναι απαραίτητα για την τροφοδοσία των μονάδων, τα οποία ζητούν συγκεκριμένα πράγματα και πάρα πολλά, μπορώ να πω. Αυτή είναι η πραγματικότητα. Πάντως η ποιότητα είναι καλή, είναι αλήθεια. Τώρα το θέμα είναι από εκεί και πέρα και η πιστοποίηση που είναι απαραίτητη. Χρειάζεται να λειτουργήσουμε. Οι ποσότητες είναι καθοριστικές για τη διαμόρφωση της τιμής. Σωστό, βέβαια. Έτσι, όταν καρπούζια ή το ελαιόλαδο το οποίο βγαίνει, οι ποσότητες είναι όχι τόσο μεγάλες, οι οποίες να διαμορφώνουν μια τιμή η οποία να είναι ανταγωνιστική, διότι φτάνουν σε σημείο να το στέλνουν στο εξωτερικό, στην Ιταλία, και να γυρίζουν πίσω το μπουκαλάκι με 8 ευρώ τα 300 γραμμάρια. Μέχρι εκεί είμαστε που δεν μπορούμε να το συσκευάσουμε. Για να ενώ το στέλνει με 1 ευρώ, με μισό ευρώ, το φέρνει πίσω με ένα μπουκαλάκι μικρό. Λοιπόν, απλώς τι γίνεται, πρέπει κάποιοι άνθρωποι που είναι και στην περιφέρεια και στις δομές τις αγροτικές, αλλά και σε κεντρικό επίπεδο, να οριοθετήσουν πολιτικές οι οποίες γρήγορα όμως να δώσουν μια άλλη πνοή σε αυτό που λέγεται αγροτικός τομέας. Γιατί κακά τα ψέματα, πολλοί, όχι όλοι,
άνθρωποι στον αγροτικό τομέα και κυρίως στην κεντρική Ελλάδα επί σειρά 35 χρόνων εισέπραταν για να ξεριζώσουν κάτι και να με ακριβώς. Καθόσαν στο καφενείο και παίζανε για να λέμε τα πράγματα με το όνομά τους. Καθόσαν στο καφενείο και λέγανε τα πράγματα. Αλλά αυτό ήταν υπό την καθοδήγηση του κράτους. Την καθοδήγηση του κράτους και με την επίβλεψη της Ευρωπαϊκής Ένωσης που ήταν το μοντέλο ότι να ξεριζώσουμε την παραγωγή της Ελλάδος για να μπορούμε Κανείς δεν διαφωνεί ότι υπήρχε σκοπιμότητα και όποιος μας το λέει κάπως διαφορετικά, εγώ λέω ότι υπήρχε σκοπιμότητα. Κακά τα ψέματα. Θέλω να πάμε τώρα κλείνοντας λίγο σε αυτό το 5 λεπτό στο προκείμενο, γιατί έχουμε 151 βουλευτές στη Νέα Δημοκρατία, που σημαίνει, αν πάμε με τα δεδομένα αυτά, ότι η Δημοκρατία και η Αριστερά θα πει κάποιοι όχι. Στους 149 δεν μπορεί να περάσει κάτι. Σωστά. Οπότε θα αναγκαστεί και η Νέα Δημοκρατία, ο Πρωθυπουργός πλέον είναι ο κ. Σαμάρας, να προκηρύξει εκλογές. Έχουμε ένα άλλο δεδομένο που δεν ξέρω κατά πόσο το είσαι ενήμερος. Πάμε για ανασχηματισμό. Έχω κάτι ακούσατε και εσείς. Λοιπόν, ο ανασχηματισμός, εφόσον ακούγεται, σίγουρα θα πάει μετά τα τελευταία γεγονότα. Κάποιος ψήφισε, κάποιος δεν ψήφισε. Μάλλον εκεί θα το πάει ο κ. Σαμάρας. Ο κ. Βενιζέλος φαίνεται να τον επιδιώκει τον ανασχηματισμό, τον θέλει και αυτό, γιατί θα βάλει κάποια πρόσωπα δικά του και κάποιους νέους. Ακούστηκαν και ονόματα που θέλει να μπουν στην κυβέρνηση. Θέλει να φανεί το Πασόκ ότι κυβερνά. Ότι συμμετέχει σε ενεργή διαδικασία. Σωστό. Άρα φαίνεται όμως εκ των πραγμάτων, είτε κάποιοι που θα είναι δυσαρεστημένοι, είτε το ένα είτε το άλλο, υπάρχει πολύ εύκολο το ενδεχόμενο μέσα σε ένα οριακό σημείο των 149, που σημαίνει από εκεί και πέρα εκλογές. Είναι κάτι δεν που θα είναι το καλύτερο να το χειρότερο. Δεν υπάρχει περίπτωση. Εμείς πάμε ένα σενάριο σαν το χειρότερο. Έτσι. Τι κάνει η Δημοκρατική Αριστερά? Η Δημοκρατική Αριστερά έχει δείξει ότι έχει σοβαρότητα σε αυτά που λέει και κάνει και θα το επιδιώξει και στη συνέχεια. Θα πρέπει πλέον να επαναπροσδιοριστούν οι συνεργασίες των τριών κομμάτων όσον αφορά την αξιοπιστία, ότι θα πρέπει να υπάρχει μια ευθεία γραμμή επικοινωνίας και να μην πηγαίνουν νομοσχέδια πριν ακόμα, χωρίς να έχουν ενημερωθεί το ένα κόμμα να έχει ενημερώσει το άλλο, διότι βρίσκονται προεκπλήξεων, ότι υπάρχουν δυσκολίες σε συνεργασίες. Εδώ σε μια οικογένεια υπάρχουν, πόσο μάλλον σε μια χώρα που δεν έχει την κουλτούρα της συνεργασίας. Όμως, το αν η Δημοκρατική Αριστερά θα συμμετάσχει ενεργά είναι κάτι το οποίο θα αποφασίσουν τα κόμματα, θα αποφασίσουν τα όργανα του κόμματος και θα στηρίξουν, πιστεύω, την καλύτερη λύση, η οποία να δίνει προοπτική για καλύτερη συνέχεια. Θα πρέπει οι δομές μεταξύ των τριών κομμάτων συνεργασίας να συσφιχτούν και να δημιουργήσουν αμφίδρομες σχέσεις, έτσι ώστε να δώσουν προοπτική για συνέχεια. Γιατί, όπως είπατε, και το σενάριο το να πάμε σε εκλογές είναι ό,τι χειρότερο. Μια χώρα η οποία πήγε σε 2 συνεχόμενες εκλογές και μέσα σε 5 μήνες, 6. Αυτό το λέγαμε όμως και πριν τις εκλογές, ότι θα είναι μια κυβέρνηση, εφόσον είναι διακομματική ή μα γι' αυτό έγινε και δεν θα έχει μεγάλη διάρκεια ζωής. Και ένα πλαίσιο συμφωνίας κυβερνητικής, στην οποία όλες οι παρατάξεις και η Δημοκρατική Αριστερά κάνανε πίσω σε κάποιες θέσεις λόγω πολιτικής αστάθειας και όλα αυτά, προσέγγισης και αστάθειας και όλα αυτά. Δεν διαφωνεί κανείς πάνω σε αυτό και το είδαμε εξάλλου ότι υπήρξε μια συγκατάθεση και των πολιτικών αρχηγών και των τριών κομμάτων προκειμένου να γίνει μια σύμπραξη. Γιατί, όπως σας είπα, είναι πολύ εύκολο κανείς να είναι απ' έξω και να λέει δεν μου αρέσει η λιτότητα. Όχι, ναι, εντάξει, δεν διαφωνεί κανείς. Γιατί αυτό το όχι, το στερετικό παράδειγμα του Κομμουνιστικού Κόμματος, εγώ σέβομαι τις απόψεις του και δέχομαι και όλα ωραία τα ακούω και μακάρι να είναι έτσι και να πληρώνει το εργαζόμενος παραπάνω και έτσι και αλλιώς. Ποιος δεν το θέλει? Από εκεί πέρα ποιος δεν το θέλει. Αλλά το στερετικό το όχι σε όλα, δηλαδή όχι, και κάποια στιγμή δηλαδή ο κόσμος έχει δει, ας πούμε, και γι' αυτό βρίσκεται εκεί που βρίσκεται, σε αυτό το ποσοστό. Δεν νομίζω να είναι κάτι που δεν μπορεί να συγκαταθέσει μέσα σε μια δύσκολη κατάσταση που βιώνει αυτός ο τόπος. Συμφωνώ σε αυτά, διαφωνώ σε εκείνα. Απλά πράγματα, δημοκρατικά, δεν ξέρω. Πραγματικά. Κύριε Μπακρυσιώρη, να σε ευχαριστήσω που ήσασταν σήμερα εδώ κοντά μας. Δεν ξέρω αν έχουμε αφήσει και κάτι, βέβαια. Σίγουρα υπάρχουν πάρα πολλά, γιατί το κυριότερο είναι εκείνο το αισιόδοξο που θα το συζητήσουμε άλλη φορά, βέβαια, γιατί θα είμαστε και πιο κοντά μετά τις εκθέσεις και όλα αυτά, να δούμε τι γίνεται με την επόμενη χρονιά. Δεν τα βλέπουμε όλα μαύρα. Είναι αλήθεια αυτή ότι πραγματικά εδώ μπορούμε να παράγουμε. Η ουσία είναι όμως ότι είναι πολλά τα προβλήματα. Αυτή τη στιγμή, όσον αφορά την τουριστική κατάσταση, είναι θετικά τα μηνύματα. Και από την αγγλική αγορά, η οποία κρατήθηκε, είναι η μόνη αγορά που κρατήθηκε ακόμα και τον Οκτώβριο κρατήθηκε ψηλά, όπως και η Ρωσία. Από τη Ρωσία επίσης τα μηνύματα είναι πάρα πολύ θετικά.
και η αυξητική τάση που έχει, όπως φέτος από 121.000, ξεπεράσαμε τις 170 περίπου χιλιάδες και θα ξεπεράσει τις 200.000 όπως προβλέπεται του χρόνου. Από τη Γερμανία τα μηνύματα δεν είναι αρνητικά. Υπάρχει μια θετική άβρα, όμως αυτή πρέπει να εκφραστεί σε πράξη. Θα το δούμε σε κλεισίματα. Διότι και το 15% περίπου, 10-15% που λέμε από την αγγλική αγορά, εστιάζεται σε ένα ποσοστό 10-12% του συνόλου. Επί του συνόλου είναι μικρότερο, βέβαια. Όμως είναι θετικό ότι το κλίμα είναι αυξητικό. Αυξητικό. Και νομίζω το ίδιο είναι και από τη Γερμανία. Δεν υπάρχουν αρνητικά, και στη Γερμανία βγαίνουν θετικά μηνύματα, ενώ μέχρι πέρσι. Όχι, είχαμε αρνητικά. Με τα γεγονότα, τα επεισόδια του Νατάλου, ό,τι έβγαινε προς και μικρά γεγονότα παίρνανε τεράστια διάσταση. Τεράστιες διαστάσεις, γιατί υπήρχε όφελος αυτό, εν πάση περιπτώσει. Λοιπόν, συμφωνούμε. Να σε ευχαριστήσω και πάλι, κύριε Παγκρισιώρη, να ευχαριστήσω και εσάς, αγαπητοί τηλεθεατές που μείνατε κοντά μας. Πολύ περισσότερα γεγονότα της ημέρας και είναι πάρα πολλά στις συζητήσεις μας στις 8:30. Εμείς ανανώνουμε το ραντεβού μας για αύριο το απόγευμα στις 4:30. Καλό σας βράδυ.